Καλησπέρα, Χρήστο. Καλησπέρα σας, εσάς, στους τηλεθεατές και στα παιδιά στο Control. Να σας πάω πίσω στο Δεκέμβριο του 2017, όταν στην ψηφοφορία της Γενικής Συνέλευσης του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών η πλειοψηφία των χωρών καταψήφισε την απόφαση των ΗΠΑ να αναγνωρίσουν την Ιερουσαλήμ ως πρωτεύουσα του Ισραήλ. Με τη Νίκη Χέιλι, τη μόνιμη εκπρόσωπο των ΗΠΑ, να λέει «Θα το θυμόμαστε αυτό». Το «θα το θυμόμαστε αυτό» είναι το σημερινό Board of Peace, το Συμβούλιο της Ειρήνης, πάει να αντικαταστήσει τον ΟΗΕ. Ναι. Γιατί θα πρέπει να ξεχνάμε και τη δήλωση Τραμπ την προχθεσινή, πριν 3-4 μέρες, 20 Γενάρη, ο ΟΗΕ δεν με βοήθησε ποτέ. Επίσης, άλλη δήλωση της Νίκη Χέιλι, πάλι στο μακρινό 17, δήλωνε ότι είπα θα μετρήσουν τα ονόματα αυτών που δεν στάθηκαν δίπλα. Αυτά τα ονόματα λοιπόν που δεν στάθηκαν δίπλα είναι αυτά που θα πληρώσουν τώρα το 1 δισεκατομμύριο για τη συμμετοχή. Και θα πληρώσουν ό,τι είπαν, δηλαδή οι Ηνωμένες Πολιτείες γίνεται. Και το λέω αυτό γιατί περνάει έτσι απλά, ενώ από πίσω έχει ιστορία. Και η ιστορία είναι αυτή που μόλις σας ανέφερα. Άρα τίποτα τυχαία για τον Τραμπ. Για τις Ηνωμένες Πολιτείες, όχι για τον Τραμπ. Για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Για τις Ηνωμένες Πολιτείες, έχεις δίκιο. Μπράβο. Το 1 δισεκατομμύριο δολάρια λοιπόν δεν είναι μόνο ότι θα είναι ένα συμβούλιο που θα αποφασίζει για τη Γάζα μόνο και την Ουκρανία, γιατί έτσι ξεκινάει τώρα, αλλά δεν ξέρουμε πού θα καταλήξει. Επίσης δεν γνωρίζουμε αν θα έχει μέλλον. Θα μένει να το δούμε. Αν είναι όμως ένας πόλος εισρωής χρήματος στις ΗΠΑ, φυσικά και θα διατηρηθεί. Μια βόμβα που πέρασε στα ψηλά, γιατί ακούστηκε από όλα τα ειδησιογραφικά, αναφέρθηκε, αλλά δεν ξέρω αν κατανοήθηκε η βαρύτητα αυτής της δήλωσης του Προέδρου της Ρωσίας, του Βλαντίμιρ Πούτιν, για το 1 δισεκατομμύριο που θέλει να δώσει για να συμμετέχει. Και το λέω αυτό ανοίγοντας μια παρένθεση σε παραλληλισμό, ότι όντως ήθελε να μπει και στο ΝΑΤΟ, το ξαναλέω. Ακολουθεί τώρα και το μοτίβο αυτό του Ντόναλντ Τραμπ. Δεν είναι απέναντι, άσχετα με το τι δείχνουν τα μίντια και τι φαίνεται, με το τι θέλει να κάνει και σαν άνθρωπος τι θέλει να πρεσβεύσει, άσχετα που δεν γίνεται. Το 1 δισεκατομμύριο λοιπόν αυτό από τα κατασκευμένα δεν είναι μια απλή είδηση. Γιατί όταν η διακυβέρνηση Biden ήθελε να ρευστοποιήσει, η Ρωσία τους έλεγε κλέφτες, τους δημοκρατικούς και τον Biden. Τώρα λοιπόν που είναι ο Ντόναλντ Τραμπ, με τον οποίο έχει μια πολύ καλύτερη συνεργασία, βλέπουμε ότι δεν τον ενοχλεί να διαχειριστεί τα assets που έχει η Ρωσία και τα οποία θεωρεί χαμένα για να δώσει αυτό το 1 δισεκατομμύριο ή να συμμετέχει στην ανοικοδόμηση της Ουκρανίας και αυτός. Αν υποθέσουμε ότι μπει στο Συμβούλιο της Ειρήνης. Που είναι είδηση βόμβα αυτό για μια χώρα η οποία μέχρι προχθές ήταν το αντίπαλο δέος εντός εισαγωγικών για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Ή ότι έκαναν οι Ηνωμένες Πολιτείες ήταν για να μειώσουν την ισχύ της Ρωσίας. Ναι. Το σκεπτικό λοιπόν αυτό με τα κατασκευμένα είναι ότι ο πρόεδρος Πούτιν βλέπει τον Τραμπ ως διορθωτή, όχι ως κλέφτη στις Ηνωμένες Πολιτείες σε αντιθέσει με τον Biden. Αυτό είναι πολύ σωστή η επισήμανση. Έχεις δίκιο και αυτό καθορίζει και τη σχέση τους, αλλά και τη διαχείριση των πιο σημαντικών θεμάτων. Σωστό, πολύ σωστό. Αυτά τα χρήματα λοιπόν που ούτως ή άλλως θεωρούσαν χαμένα, τώρα βλέπει ότι μπορεί να πιάσουν τόπο. Γιατί Τραμπ και Πούτιν φαίνεται ότι έχουν μια κοινή γλώσσα. Αυτή η γλώσσα ποια είναι? Είναι η γλώσσα της ρευστοποίησης του παλιού κόσμου. Ο παλιός κόσμος, όπως το ξέρουμε, σταματάει να υπάρχει και ρευστοποιείται σιγά σιγά. Θα δούμε τώρα στο χτίσιμο πώς θα πάει. Ρευστοποίηση του παλιού κόσμου. Πολύ ωραίος ο όρος αυτός που χαρακτηρίζει το τι έχουμε παρακολουθήσει τουλάχιστον τα τελευταία 2 χρόνια. Όπως σας είχα πει και πριν από αρκετές. Δηλαδή, αν μας παρακολουθεί ο κόσμος και βλέπει την φρασιολογία μου ή το τι χρησιμοποιώ, θα καταλάβει. Τι ακριβώς. Τι γίνεται. Δεν είναι απλά π.χ. οι τίτλοι που βλέπεις στα άλλα κανάλια από κάποιους αναλυτές. Έχει πολύ ψωμί από πίσω. Δηλαδή τώρα πρέπει να δούμε τη δομή της ομής δύναμης που έχει οι Ηνωμένες Πολιτείες. Δηλαδή, εν αντιθέσει του Biden των δημοκρατικών soft power, τώρα έχουμε raw power. Δηλαδή την ομή δύναμη. Το Board of Peace λοιπόν είναι μια ιδιωτική χάρτα, γιατί η χάρτα είναι και ο ΟΗΕ, όπου ο Τραμπ θα δούμε εφόσον τα ισόβια μέλη που θα συμμετέχουν αποκτήσουν ένα ισόβιο πρόεδρο, δηλαδή τον Ντόναλντ Τραμπ. Θα το δούμε. Ο οποίος θα είναι και ο μοναδικός όμως που θα έχει δικαίωμα στο βέτο. Άλλο ένα θέμα που δεν ακούστηκε. Το Συμβούλιο λοιπόν ελέγχει την ανοικοδόμηση της Γάζας με τον Τζάρεντ Κούσνερ σε ρόλο κλειδί, όπως είπες και εσύ πολύ σωστά προηγουμένως, και τη μετατρέπει, γι' αυτό και λέω αν θα έχει μέλλον, τη μετατρέπει σε ένα real estate project. Γιατί αυτή είναι η δουλειά του Προέδρου των ΗΠΑ. Real estate είναι. Σωστά. Ταϊκούν. Μπράβο, αυτό κάνει λοιπόν. Γι' αυτό και λέω θα δούμε τώρα πού θα οδηγήσει. Γιατί θυμάστε και τι είπε και για την Γάζα Ριβιέρα. Τώρα να δούμε για την Ουκρανία τι θα πει.
πώς θα φτιαχτεί. Αλλά αυτό το δεκαετές πλάνο όμως, για να μαζευτούν τα 800 δισεκατομμύρια, είναι πολύ δύσκολο να συμβεί. Όχι γιατί δεν μπορούν να μαζευτούν αυτά τα χρήματα, αλλά γιατί το δεκαετές πλάνο δεν γνωρίζουμε τι θα μας φέρει χρονικά. Δηλαδή, μπορεί να κάνεις ένα πλάνο, οι στρατηγιστές μπορούν να δουλεύουν νυχτά μέρα στις ΗΠΑ, αλλά δεν γνωρίζουμε όμως και το τι μπορεί να φέρει παράπλευρα η ζωή. Ναι. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, να πω κάτι το οποίο θα φανεί πολύ παράξενο στον κόσμο και ίσως και σε πολλούς συναδέλφους μου. Γιατί λέω ότι δεν ξέρεις τι σου φέρνει η ζωή? Γιατί από σήμερα, σε 7 χρόνια, θα συμπληρώσουμε 100 χρόνια από την άνοδο στην εξουσία του Αδόλφου Χίτλερ. Μάλιστα. Και το αφήνω εδώ. Και όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Ακριβώς. Πάμε παρακάτω τώρα. Ναι. Γιατί έχω ένα inside information, αλλά είναι δικό μου. Δεν είναι ότι inside information, δηλαδή εγώ το έδωσα στην εταιρεία μου και τώρα προσπαθώ να το χτίσω επιχειρηματολογικά. Ναι. Όταν έγινε η συμφωνία στον Νταβός για την ανακοχή, οι αγορές που έγινε για να ηρεμήσουν οι αγορές τα τελευταία 24 ώρα, ναι, διέρευσε μια πληροφορία που περιλαμβάνει το πάγωμα των δασμών που γνωρίζουμε όλοι από πλευράς ΗΠΑ για το 60% που είχε επιβάλει στα κινέζικα προϊόντα. Αλλά αυτό που λέω εγώ, εκτός από τη σόγια και το LNG, το υγροποιημένο αέριο, το οποίο είναι μέρος μιας παλιότερης συμφωνίας, οπότε είναι ξαναζεσταμένο φαγητό, δεν δίνουν κάτι καινούργιο στον Τραμπ. Αυτό που λέω λοιπόν εγώ είναι ότι η Κίνα, και δεν ξέρω αν έχει ακουστεί πουθενά αλλού, αν είναι καλό για το δελτίο να ακουστεί πρώτη φορά εδώ, δεσμεύτηκε να αγοράσει, κατά την προσωπική μου άποψη, μεγάλα πακέτα αμερικανικού χρέους σε ομόλογα. Και εξηγώ. Ενώ όλοι πιστεύουν ότι πουλάει. Ναι. Και εξηγώ. Για να αυξήσει λοιπόν τις εισαγωγές της αμερικανικής ενέργειας με υπογραφή των δύο, Σι και Τραμπ δηλαδή, και είναι σχεδόν κλειδωμένο. Από τη μία δηλαδή έχουμε Economics, όπως λένε οι Αμερικάνοι, και Trumponomics, δηλαδή τα οικονομικά του Σι, του Πρόεδρου της Κίνας και του Τραμπ των ΗΠΑ. Δεν πρόκειται λοιπόν για μια ειρήνη, αλλά πρόκειται για μια προσπάθεια ομηρίας της Κίνας από πλευράς των ΗΠΑ. Γιατί ο Τραμπ χρειάζεται τα λεφτά των Κινέζων για να χρηματοδοτήσει τα ελλείμματα που έχει μέχρι τις ενδιάμεσες εκλογές που θα το επιτρέψουν να προχωρήσει τα projects που έχει. Είτε είναι με Παναμά, είτε είναι με Μεξικό, είτε είναι με Γρυλανδία. Γιατί αν χάσει τις ενδιάμεσες εκλογές, τέλος όλα. Η Κίνα λοιπόν αγοράζει χρόνο, το είχα πει και σε άλλη εκπομπή σας, γιατί η οικονομία της πλέον αρχίζει και προβληματίζει πάρα πολύ και η δυναμική που έχει. Άρα είναι μια συμφωνία ανάγκης και όχι στρατηγικής. Η ηρεμία στις αγορές λοιπόν είναι πλασματική. Η συμφωνία του Νταβός είναι μια ανακοχή εξαμηνιαία για να προλάβουν να δανειστούν οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Κίνα να ανασάνει. Τα τελευταία χρόνια, όπως είπα και προηγουμένως, το γνωρίζετε όλοι, και εσύ, πουλάει αμερικανικό χρέος, το ξέρουν όλοι, η Κίνα. Το να αγοράσει όμως και να βγει στην φόρα σαν είδηση είναι σαν φόρος υποτελείας, δηλαδή θα φαινόταν σαν μια ταπεινωτική υποχώρηση. Το σκεπτικό λοιπόν του Ντόναλντ Τραμπ είναι ότι με δασμούς που θα πονέσουν για να τους αναστείλει δεν αρκεί απλά η σόγια που σας είπα και το υγροποιημένο φυσικάριο. Θα πρέπει να κάνει κάτι η Κίνα για να τον βοηθήσει άμεσα. Και αυτό που μπορεί να κάνει είναι να πάρει φθηνό δανεισμό για να χρηματοδοτήσει τις φοροαπαλλαγές του. Εξαναγκάζοντας λοιπόν την Κίνα να αγοράσει ομόλογα κάτω από το τραπέζι, και θα το εξηγήσω, συνήθως μέσω τρίτων χωρών όπως είναι το Βέλγιο ή κάποιων λογαριασμών θεματοφυλακής, δηλαδή τα λεγόμενα custodial accounts, όποιος ξέρει, πετυχαίνει ένα διπλό σκοπό. Σταθεροποιεί πρώτον τα επιτόκια των ΗΠΑ και δένει την Κίνα. Είναι ο κρυφός όρος που δεν θα γραφτεί σε κανέναν ανακοινωθέν για να έχουμε ηρεμία. Είναι μια δοκιμασμένη μέθοδος οικονομικής διπλωματίας. Η Κίνα αγοράζει χρόνο, ο Τραμπ αγοράζει ρευστότητα. Και το Βέλγιο είναι ο αγωγός για να συμβεί αυτό. Το Βέλγιο λοιπόν, θα μου πει κάποιος τώρα πώς βγαίνει σε αυτό το συμπέρασμα. Το Βέλγιο λοιπόν φιλοξενεί τη Euroclear. Είναι ένα από τα μεγαλύτερα συστήματα εκαθάρισης τίτλων παγκοσμίως στον κόσμο. Στο παρελθόν λοιπόν, την περίοδο 2013-2015, είχε παρατηρηθεί το εξής φαινόμενο. Ενώ η Κίνα εμφανιζόταν να πουλάει αμερικανικά ομόλογα από το δικό της χαρτοφυλάκιο, οι αγορές ομολόγων από το Βέλγιο εκτοξεύονταν μυστηριωδώς. Οι αναλυτές όμως της Wall Street, όπως είναι το Bloomberg και το Reuters, που έψαξαν, είχαν καταλήξει ότι η Κίνα χρησιμοποιεί λογαριασμούς θεματοφυλακής, όπως σας είπα, στο Βέλγιο για να κρύψει το πραγματικό μέγεθος των κινήσεών της, για να μην προκαλέσει πανικό και να αποφύγει τις εσωτερικές πολιτικές πιέσεις. Αν η Κίνα λοιπόν αγόραζε, όπως είπα, κατευθείαν ομόλογα, θα έδειχνε αδυναμία στις ΗΠΑ ή θα άρεσε στο εσωτερικό. Αγοράζοντας λοιπόν μέσω Βελγίου ή Λουξεμβούργου ή των νησιών Κέιμαν, η Κίνα στηρίζει το δολάριο κρυφά. Κάτι που θέλει ο Ντόναλντ Τραμπ για να κρατήσει χαμηλά, όπως είπα, τα επιτόκια δανεισμού για να μπορεί να δανειστεί. Αλλά επίσημα μπορεί να λέει στο εσωτερικό ο Κινέζος ότι απομακρύνεται από το δολάριο. Ιστορικά,
αν το παρατηρήσει κάποιο, αν η Κίνα θέλει να παρέμβει στις αγορές και να αφήσει το αποτύπωμά της, χρησιμοποιεί το τούνελ του Βελγίου και τη Euroclear. Αν κοιτάξετε τα στατιστικά των foreign holders των ΗΠΑ, θα δείτε το Βέλγιο εμφανίζει δυσανάλογα μεγάλες αγορές σε σχέση με το μέγεθος της οικονομίας της. Τότε ξέρουμε ποιος κρύβεται από πίσω. Αυτός λοιπόν είναι ο κρυφός όρος αναποχής του Νταβός, που δεν πρόκειται να δει ποτέ κανείς και το βγάζουμε εμείς πρώτοι στο ΑΡΤ. Τώρα, κλείνω με ένα πολύ μεγάλο επιχείρημα, γιατί ήθελα να κρατήσω το βαρύτερο επιχείρημά μου για το τέλος. Όλοι μιλάνε για τα assets που έχει η Γροιλανδία. Ναι. Είτε είναι γεωγραφικά, είτε είναι στρατιωτικά σαν βάσεις, είτε είναι μέσω σπάνιων γιών. Θα σας πω όμως κάτι που δεν ακούστηκε πάλι. Μία καινούργια έκθεση των Ηνωμένων Εθνών στις 21 Γενάρη, τι έχουμε σήμερα, 23 προχθές, προειδοποιεί για παγκόσμια χρεοκοπία νερού. Τι σημαίνει αυτό? Παγκόσμια χρεοκοπία νερού. Δεν θα έχουμε νερό σε λίγο καιρό, σε μια 20ετία. Τι σημαίνει αυτό? Η Γροιλανδία κατέχει το 10% του παγκόσμιου γλυκού νερού. Σωστά. Τι να τις κάνεις τις βάσεις λοιπόν και τις σπάνιες γέες αν δεν έχεις νερό? Ο Τραμπ λοιπόν δεν θέλει τη Γροιλανδία για τις σπάνιες γέες τους πυράβλους. Μπορεί να τα βρει κι αλλού. Τη θέλει γιατί σε 20 χρόνια από σήμερα το νερό θα είναι ακριβότερο από το πετρέλαιο. Θα έχει νερό ο Τραμπ και εμείς δεν θα έχουμε. Θα δούμε πώς θα πάει. Γιατί θα ξεκινήσουν και οι πόλεμοι. Το νερό το είχαμε πει πολλές φορές. Πολλά χρόνια το λέμε. Οπότε τώρα μιλάμε για την πρώτη waterland grab στην ιστορία. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό? Η πρώτη αρπαγή γης για το νερό στην ιστορία καταγράφεται με τη Γροιλανδία. Ο Ντόναλντ Τραμπ λοιπόν στις τελευταίες του δηλώσεις είπε ότι αυτό θα κρατήσει για πάντα. Δεν θα μπούμε να πάρουμε τη Γροιλανδία. Μάλιστα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι μπαίνουμε πάλι στη φιλοσοφία της θεωρίας μου περί δίνης των αιώνων πολέμων, οι οποίες είναι πολυσχηδείς, είναι πολλαπλές. Δεν έχουν να κάνουν μόνο με τη γη. Μπορεί να έχουν να κάνουν με τις στενοπούς, όπως είναι του Παναμά. Μπορεί να έχουν να κάνουν με το νερό. Συγγνώμη. Άρα παίζουμε σε πάρα πολλά μέτωπα. Μια χαρά. Ακριβώς. Και ερμηνεύουμε τα χτυπήματα με όλες τις προεκτάσεις και τις πτυχές που έχουν. Και την ανάλυση σου αλλά και το σχόλιο σου. Να σε ευχαριστήσουμε για μία ακόμη φορά. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Παρασκευή. Καλό βράδυ, καλό Σαββατοκύριακο.